και τα βγάζω με τα κουλουράκια μας. Αφράτα, μαλακά, με πλούσιο άρωμα πετιμεζίου και πορτοκαλιού, ιδανικό για το πρωινό καφέ. Γεια σας φίλοι μου, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το Κοτέτσι, τη Λίζα και τον Οπερατέρ και σας καλωσορίζω στη κουζίνα μου και πάλι γεια σας. Σήμερα θα φτιάξουμε τα πιο ωραία μαλακά μουστοκούλουρα που μυρίζουν παράδοση, χωρίς βούτυρο, με αγνά υλικά. Και πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή μαλακά μουστοκούλουρα θα χρειαστούμε 250 ml πετιμέζι, 120 ml φρεσκοστημένο χυμό πορτοκάλι, 180 ml λάδι, 600 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, μισό κουταλάκι του γλυκού σόδα μαγειρικής, ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder, 1,5 κουταλάκι του γλυκού κανέλα, λίγο γαρίφαλο. Αυτά είναι όλα μας τα υλικά. Και πριν ξεκινήσουμε τη διαδικασία, βάζουμε το φούρνο να προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις. Ξεκινάω ρίχνοντας μέσα σε ένα μεγάλο μπολ ανάμιξης το πετιμέζι. Μαζί με το πετιμέζι ρίχνω το ελαιόλαδο. Το ανακατεύω. Είναι η βάση που θα δώσει στα μουστοκούλουρά μας μία ωραία υφή για να γίνουν αφράτα. Μέσα σε μπολ με χυμό πορτοκάλι ρίχνω τη σόδα. Ανακατεύω και πρέπει να αφρίσει το πορτοκάλι μου. Βλέπετε πώς αφρίζει. Σβήνουμε σόδα μέσα στο χυμό. Αφού έχει αφρίσει, το προσθέτω και στα υπόλοιπα υλικά. Αφρίζει και το μείγμα μας μέσα και προσθέτω το γαρίφαλο και την κανέλα. Ανακατεύω. Μέσα στο αλεύρι προσθέτω baking powder και το ανακατεύω σιγά σιγά. Αρχίζω και προσθέτω σταδιακά το αλεύρι μέσα στο μείγμα. Και ανακατεύω με σύρμα. Το αλεύρι είναι 600 γραμμάρια για όλες τις χρήσεις, όμως γνωρίζετε πολύ καλά ότι αλεύρι από αλεύρι διαφέρει, το λέω κάθε φορά που το χρησιμοποιώ, για να ξέρετε ότι μπορεί να πάρει λιγότερο, αλλά μπορεί να πάρει και περισσότερο αλεύρι. Γι' αυτό πάντα το προσθέτουμε σταδιακά και όχι όλο μαζί. Μόλις πάνε όλα τα γαροβαλάκια που είναι μέσα στο μείγμα, τότε προσθέτω την επόμενη δόση. Μόλις δυσκολεύομαι με το σύρμα, το αλλάζω και παίρνω μία σπάτουλα. Αρχίζω και το ανακατεύω με μία σπάτουλα. Ακόμα θέλει αλεύρι, βλέπετε πως είναι το μείγμα μας. Ακόμα είναι αρκετά μαλακό. Δεν μπορώ ακόμα να βάλω το χέρι. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, θα πάρω τώρα να βάλω τα γάντια και θα αρχίσω λίγο να το ζυμώνω με τα χέρια.
Πάνω σε μία ξύλινη επιφάνεια ρίχνω λίγο το αλεύρι. Πάνω στο αλεύρι βάζω το ζυμάρι μου. Πάνω στο ζυμαράκι ρίχνω και εδώ αλεύρι και ζυμώνω σιγά σιγά απαλά και μόλις θα αρχίζει να ξεκολλάει από τα χέρια θα σταματήσω για να είναι πιο αφράτα τα κουλουράκια μας. Διαφορετικά, αν το μπουκώσετε το ζυμάρι με αλεύρι, δεν θα γίνουν αφράτα. Και εμείς θέλουμε να είναι αφράτα. Μόλις θα μαζέψουμε όλο αυτό το αλεύρι που είναι πάνω στη ξύλινη επιφάνεια, θα σταματήσω να το ζυμώνω, γιατί βλέπετε έχει γίνει σαν πυλός, σαν μαλακιά πλαστελίνη. Σας δείχνω και από κοντά πως είναι, δεν κολλάει καθόλου στα χέρια μου, βλέπετε, είναι καθαρά. Κάνω μία μπάλα και αφήνω να ηρεμήσει το ζυμαράκι μου περίπου 5 λεπτά, δεν χρειάζομαι παραπάνω. Το σκεπάζω και το αφήνω για 5-10 λεπτά να ξεκουραστεί. Πριν ξεκινήσω θέλω να σας δείξω πόσο αλεύρι μου έχει μείνει, δηλαδή από τα 600 γραμμάρια δεν πήρε όλο το αλεύρι, οπότε να το προσέχετε αυτό πάρα πολύ. Λοιπόν, το ζυμάρι μας ξεκουράστηκε, βλέπετε πως είναι, σας το δείχνω ξανά από πολύ κοντά. Και τώρα το μόνο που έχει μείνει είναι να παίρνουμε μία μικρή ποσότητα, δηλαδή λίγο μεγαλύτερο από το μέγεθος ενός μεγάλου καρύδιου και κάνουμε ό,τι σχήμα θέλουμε. Εμένα στα μουστουκούλουρα μου αρέσει πάρα πολύ το σαλιγάρι. Σας δείχνω όλα τα σχήματα. Επίσης, το κλασικό κουλουράκι, στρογγυλό, και το κλείνουμε. Απαλά τα ρολάρουμε για να μην γίνουν στεγνά, για να παραμένουν αφράτα. Λοιπόν, και πλεξουδούλα. Βλέπετε. Και συνεχίζω. Επίσης, άλλο ένα σχήμα. Δηλαδή τα σχήματα που κάνουμε συνήθως στα πασχαλινά μας κουλουράκια, στα λαμπρεάτικα. Λοιπόν, κάνουμε και αυτό. Αυτά είναι τα σχήματα και εγώ συνεχίζω. Και είναι έτοιμα να μπουν στο φούρνο. Προαιρετικά, αν μας αρέσει, ρίχνουμε και λίγο σουσαμάκι από πάνω. Εμένα μου αρέσει ότι μείνει. Αν δεν σας αρέσει, δεν το βάζετε, πολύ απλά. Μεσαίο ράφι, αντιστάσεις 20 λεπτά. Καλή μας επιτυχία. Πέρασαν τα 20 λεπτά και τα βγάζω με τα κουλουράκια μας. Δείτε ομορφιά που φτιάξαμε. Αφήνουμε τα κουλουράκια μας να κρυώσουν λίγα λεπτά για να τα σερβίρουμε. Έχουν κρυώσει τα κουλουράκια μας. Τα σερβίρουμε πάνω σε μία πιατέλα, όμορφη.
Δεν μπορώ να περιγράψω το άρωμα. Έχει πλημμυρίσει όλο το σπίτι με άρωμα πορτοκάλι, πετιμέζι, γαρίφαλο και κανέλα. Αφράτα, μαλακά, με πλούσιο άρωμα πετιμεζιού και πορτοκαλιού, το οποίο το πετιμέζι δίνει το βάθος στη γεύση και αυτό το πλούσιο σκούρο χρώμα. Δείτε πόσο αφράτο είναι. Ιδανικό για το πρωινό καφέ. Και θα το δοκιμάσω για σας. Βουτάω. Τέλειο μαλακό. Μυρωδάκια. Πάρα πολύ ωραίο. Τέλειο. Άλλο ένα αριστούργημα στο κανάλι, είπαμε. Μόνο αριστούργηματα φτιάχνουμε. Μαλακά. Από πού να ξεκινήσω? Θα ξεκινήσω τρώγοντας ένα κουλουράκι. Μαλακό. Ωραία. Τέλειο. Λοιπόν, καταρχήν θέλω να στείλω χρόνια πολλά σε όλες τις Δήμητρες και σε όλους τους Δημητριδές. Να είστε καλά, υγεία πρώτα απ' όλα και κάθε ευλογία. Λοιπόν, και το μυστικό πρώτο. Αν τα θέλετε μαλακά, δεν πρέπει να βάλετε καθόλου ζάχαρη. Είδατε στην συνταγή ότι δεν βάλαμε καθόλου ζάχαρη. Ό,τι είχε το πετιμέζι, αυτό είναι και είναι αρκετό, σας το διαβεβαιώ. Λοιπόν, είναι αρκετά γλυκό, δεν σε λιγώνει, αλλά νιώθεις ότι τρως γλυκό κουλουράκι. Αυτό είναι το πρώτο μυστικό. Όχι ζάχαρη, μόνο με πετιμέζι. Γιατί η ζάχαρη όταν ψήνεται μετά κρυσταλλώνει και κάνει σφίγγει το κουλούρι και το κάνει τραγανό. Επίσης, δεύτερο μυστικό είναι το ψήσιμο. Το ψήσιμο πρέπει να είναι 20 λεπτά στους 180 βαθμούς χωρίς τον αέρα, γιατί θα σας στεγνώσει. Αν θα το ψήσετε έτσι όπως σας τα είπα εγώ, θα έχετε τα μαλακό κουλούρι, όπως είναι τα δικά μου. Τρίτο μυστικό. Μη το ζυμώνετε πολύ ώρα. Με το που πήρε το αλεύρι, με το που ανακατέψατε στην αρχή με σύρμα, μετά με σπάτουλα και μόλις καταλαβαίνετε ότι υπάρχει μία αντίσταση ακόμα και στη σπάτουλα, τότε το βγάζετε στην επιφάνεια εργασίας, σε ένα ξύλο και το ζυμώνετε λίγο για να έχετε μία εύπλαστη ζύμη, λία και μαλακιά χωρίς να κολλάει στα δάχτυλα. Της βοηθάει να μην κολλάει στα δάχτυλα το λάδι που έχουμε βάλει. Έτσι. Οπότε να είστε προσεκτικοί. Αν βλέπετε ότι δεν απορροφά το αλεύρι άλλο, σταματήστε. 600 γραμμάρια είναι ενδεικτικά. Λοιπόν, πάρα πολύ σημαντικό είναι να σταματήσετε στο σημείο που θα νιώθετε ότι μπορείτε να πλάσετε τα κουλουράκια σας χωρίς να σας δυσκολεύουν ούτε πάρα πολύ μαλακιά η ζύμη, ούτε σφιχτή, δηλαδή εύπλαστη, πυλός. 3 μυστικά βασικά. Από εκεί και πέρα είδατε ότι δεν έχει βούτυρο, δεν έχει αυγά, δεν χρειάστηκα ούτε το μίξερ, τίποτα. 5 λεπτά και είναι έτοιμο το μείγμα σας, το ζυμάρι σας. Από εκεί και πέρα πλάθετε και πλάθετε, αν έχετε τα εγγόνια,
ό,τι καλύτερο θα τα βάλετε εκεί, να κάνουν ό,τι σχήματα θέλουν. Ό,τι σχήματα, ακόμα και αν θα το ανοίξετε με ένα πλάστη, λοιπόν, ίσιο, δηλαδή σε ένα καλοπάχος, περίπου 3-3,5 εκατοστά πάχος, έτσι, και με φόρμες αυτές που υπάρχουν και στο Jumbo, σίγουρα θα τα έχετε στο σπίτι, τώρα που σιγά σιγά, δειλά-δειλά, πλησιάζουμε προς τα Χριστούγεννα, βάλτε διάφορα σχέδια, στα παιδιά θα κάνουν πάρτι, να τα κόβουν με τα κουπάτ. Λοιπόν, σουσάμι, αν θέλετε το βάζετε, αν δεν θέλετε δεν το βάζετε. Επίσης, αυτό που αν σας αρέσει, μπορείτε μαζί με το πορτοκάλι να βάλετε ξύσμα από ένα πορτοκάλι. Θα δώσει ακόμα πιο βάθος στην γεύση. Ξέρουμε ότι τα εσπερεοειδή προσφέρονται γι' αυτό και είναι κάτι το οποίο μυρίζει Ελλάδα και το αγαπάμε πολύ. Δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο. 3 μυστικά σας είπα, γρήγορο γλυκό, για να παραμείνουν μαλακά επίσης σας είπα, στο ψήσιμο να προσέχετε, μόλις θα γίνουν λίγο από πάνω θα πάρουν μία κρούστα, λίγο έτσι, σταματάει, βγάζετε, βάζετε πάνω σε μια σχάρα να κρυώσουν και το σερβίρετε. Λοιπόν, εγώ το έχω βάλει σε μία πιατέλα αυτή εδώ και θα βάλω από πάνω μία καμπάνα γυάλινη και όποιος έρχεται ένα κέρασμα φανταστικό, υγιεινό κυρίως. Και αυτό που θέλω να σημειώσω επίσης είναι ότι έχετε καταλάβει ότι προσπαθώ να δείχνω συνταγές με απλά υλικά που περισσότεροι μας έχουμε στο σπίτι. Ελπίζω ότι έχουμε και εύχομαι να έχουμε. Λοιπόν, και όχι, δεν το μπουκώνω πάρα πολύ, είναι πολύ υγιεινές. Βλέπετε ότι αν θα δείτε το κανάλι μου που έχω 500 τόσα βίντεο, είναι ζήτημα αν έχω 2-3 συνταγές που τσιγαρίζω κάτι ή τηγανίζω κάτι, έτσι. Προσπαθώ να δίνω συνταγές που είναι υγιεινές με λίγα και απλά υλικά. Όσο μπορεί να επιτρέψει στον εαυτό της και στο σπίτι της κάθε νοικοκυρά και να του δώσει μία χαρά στο σπίτι και στον εαυτό της. Πρώτο σε εμάς, γιατί αν το κάνουμε με αγάπη, αν το κάνουμε με χαρά, όλο αυτό μεταδίδεται στο ζυμάρι και όχι μόνο στο ζυμάρι και στη κατσαρόλα μας και αυτό αγαπούν οι οικοί μας και όχι μόνο. Λοιπόν, πάλι χρόνια πολλά στις Δήμητρες, στους Δημήτριδες, να είστε καλά. Εγώ σας αποχαιρετώ, χαρίστε μου αν θέλετε την εγγραφή σας και όλα τα σχετικά τα ξέρετε όλοι. Πλέον όλος ο κόσμος ξέρει και γνωρίζει πολύ καλά το YouTube. Λοιπόν, και ήμασταν στο Melody of Taste with Albina Πελοπίδα και το κοτέτσι του την Λίζα. Τη Λίζα, είπα. Και τη Λίζα. Πρέπει να πω και τη Λίζα. Αυτά δεν τρώνε τα κοριτσάκια. Λοιπόν, τον οπερατέρ και σας αποχαιρετώ. Καλή εβδομάδα, να είστε καλά. Γεια σας.